Βίκτορ. Μια αγαπημένη μας στα σχολεία. Πετάμε φαγητό και το κυνηγάμε ή πολύ απλά το κρύβουμε κάπου μέσα στο σπίτι και εκείνος κάνει τα πάντα για να το βρει. Όταν βρέχει ή όταν βαριόμαστε και έχει περισσέψει φαγητό, ποιος είναι, αγόρι μου? Ποιος είναι, Βίκτορ? Μπράβο, μπράβο. Ποιος είναι? Ποιος είναι, αγόρι μου? Μπράβο το αγόρι μου, έλα, μπράβο, έλα. Έλα, μωρό μου. Έλα. Μπράβο, κανείς δεν ήταν.